Καλησπέρα, είναι η καθημερινή στοιχηματική εκπομπή Bet10 που έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθείτε μέσα από το κανάλι της KingBet στο YouTube. Ένα κλασικό παρασκευιάτικο κουπόνι έχουμε στα χέρια μας, με τη διαφορά ότι σήμερα θα διεξαχθεί και το πρώτο παιχνίδι της Serie B στην Ιταλία, καθώς η Ρετζίνα υποδέχεται την Μπάρια. Αύριο θα έχουμε σέντρα και στην μεγάλη κατηγορία της χώρας. Κατά τα άλλα, ξεχωρίζει το γειτονικό ντέρμπι στην Ισπανία ανάμεσα στην Μπιλμπάο και την Οσασούνα σήμερα το βράδυ, ενώ από την πρώτη κατηγορία της Ισπανίας έχουμε σήμερα και το Χετάφε Αλμερία. Πάμε να δούμε μερικά στοιχεία για τα δύο αυτά παιχνίδια. Στο Μπιλμπάο Οσασούνα βλέπετε ότι η αναμέτρηση θα διεξαχθεί στο Ανοέτα, που είναι έδρα της Σοσιεδάδ, στο Σαν Σεμπαστιάν, λίγα χιλιόμετρα μακριά από τον Μπιλμπάο, καθώς το νέο γήπεδο της Μπιλμπάο, το Σαν Μαμές, δεν είναι ακόμα έτοιμο. Η Μπιλμπάο ξεκίνησε τη σεζόν με εκτός έδρας νίκη επί της Βαγιαδολίδ 2-1, αρκετά καλή εμφάνιση, ενώ η Οσασούνα έχασε 2-1 εντός έδρας από τη Γρανάδα. Πολύ καλή παράδοση ως γηπεδούχος έχει η Μπιλμπάο, καθώς μετράει 7 νίκες, μία ισοπαλία και μόλις μία ήττα στις 9 προηγούμενες φορές που φιλοξένησε την Οσασούνα. Μάλιστα έχει 5 σερί νίκες επί της Οσασούνα, βέβαια στο Σαν Μαμές, όχι στο Ανοέτα που θα γίνει το σημερινό παιχνίδι. Όσον αφορά το Χετάφε Αλμερία, η γηπεδούχος είναι αίτητη στις 4 προηγούμενες φορές που φιλοξένησε την Αλμερία, έχει καλή παράδοση, αλλά αξίζει να σημειωθεί ότι και οι δύο ομάδες, και η Χετάφε και η Αλμερία, μπήκαν με ήττα στη φετινή σεζόν. Η Χετάφε έχασε 2-0 εκτός έδρας από τη Σοσιεδάδ, ενώ η Αλμερία, βγάζοντας σημαντικά προβλήματα στην άμυνα, ετήθηκε 3-2 εντός έδρας από τη Βιγιαρεάλ. Για το μάτι της Χετάφε με την Αλμερία θα τα πούμε και πιο μετά, προς το τέλος της εκπομπής, καθώς ο άσος είναι στις τελικές επιλογές μου για την σημερινή ημέρα. Πάμε στη Γαλλία, όπου η τρίτη αγωνιστική ξεκινάει με την αναμέτρηση της αίτητης Μονακό, η οποία υποδέχεται την Τουλούζ. Φαβορεί και πάλι οι γηπεδούχοι, οι οποίοι πάντως δεν θα έχουν τη βοήθεια του κόσμου τους. Σήμερα η Μονακό είναι τιμωρημένη από πέρσι και έτσι το Λουίντε θα είναι άδειο. Καμία πάντως απολύτως στοιχηματική αξία στον άσο που κυκλοφορεί σε πολύ μικρές αποδόσεις κοντά στο 1,35. Σε ό,τι αφορά το υπόλοιπο πρόγραμμα, πάμε να δούμε ορισμένα ενδιαφέροντα στοιχεία που αξίζει να σημειωθούν. Dortmund Werder σήμερα στην Bundesliga, πρώτη φορά με τον Jürgen Klopp στον πάγκο, η Dortmund ξεκίνησε με 2 νίκες στη σεζόν. Τις δύο προηγούμενες φορές που έκανε το 3-3, που κέρδισε δηλαδή και την τρίτη αγωνιστική, πήρε το πρωτάθλημα. Ήταν το 1995 και το 2002. Επιπλέον, για περίπου 10 χρόνια η Dortmund δεν έχει χάσει εντός έδρας ημέρα Παρασκευή. Επιπλέον, η ομάδα του Klopp μετράει 4 σερί νίκες επί της Werder, έχει δημιουργήσει μια αρκετά καλή παράδοση εντός-εκτός, ανεξαρτήτως έδρας, και μάλιστα και στα 4 αυτά παιχνίδια κέρδιζε από το ημίχρονο. Σε ό,τι αφορά το παιχνίδι της Sandhausen με την Karlsruhe, να πούμε ότι είναι γειτονικό ντέρμπι και ότι η Karlsruhe είναι η μοναδική ομάδα στη δεύτερη κατηγορία της Γερμανίας που έχει κρατήσει 3 φορές ανέπαφη την εστία της μετά τις πρώτες 4 αγωνιστικές. Colchester Carlisle στη League 1 της Αγγλίας. Η Carlisle, η ομάδα με τη χειρότερη άμυνα στην League 1, μετράει μετά από 3 αγώνες 13 γκολ. Παθητικό, έχει παραβιαστεί δηλαδή η εστία της 13 φορές, περίπου 4 γκολ κατά μέσο όρο δέχεται, ενώ να θυμίσουμε ότι έφαγε άλλα 3 στο League Cup. Αυτά ήταν τα πιο σημαντικά στοιχεία από τους σημερινούς αγώνες. Πάμε να δούμε πού καταλήγουμε, τι θα παίξουμε από το σημερινό κουπόνι. Λοιπόν, Χέρενφεν Άγιαξ over 3,5 σε απόδοση 1,85 και Χετάφε Αλμερία άσος σε απόδοση επίσης 1,85. Ο Άγιαξ σκόραρε τουλάχιστον 2 φορές στα 14 από τα 15 τελευταία εκτός έδρας παιχνίδια του στο πρωτάθλημα, μαζί βέβαια με την περσινή περίοδο, ενώ η Χέρενφεν έχει στα 2 από τα 3 φετινά της μάτς over 3,5, ενώ over ήταν και τα 3 μάτς του Έαντα ως τώρα. Άρα μιλάμε για ένα πάρα πολύ πιθανό over, απλά η απόδοση επειδή είναι χαμηλή θα ψάξουμε τα περισσότερα γκολ, το over 3,5. Σε ό,τι αφορά το Χετάφε Αλμερία, τα είπαμε και πριν, στηριζόμαστε στην παραδοσιακά αρκετά καλή έδρα των γηπεδούχων, αλλά και την εικόνα της Αλμερίας στην πρεμιέρα που έβγαλε ένα σωρό προβλήματα στην άμυνα.
Η απόδοση της Διάδας είναι κοντά στο 3,5 και κρίνεται ικανοποιητική για τα δεδομένα της σημερινής ημέρας. Αυτά για σήμερα Παρασκευή. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο, το Σάββατο το μεσημέρι, με νέες προτάσεις σε ένα πολύ μεγαλύτερο κουπόνι. Να είστε καλά! Sportingbet.gr, το καλύτερο live στοίχημα με απεριόριστα ειδικά στοιχήματα και ασύγκριτες αποδόσεις. Μπες τώρα στη Sportingbet.gr και πάρε 100 ευρώ πόνους.